Καλό μεσημέρι, κύριε Παναγιωτοκοπούλη. Τι κάνετε? Καλό μεσημέρι, κύριε Παπαδόπουλε. Είστε καλά, καλή εβδομάδα. Επίσης. Λοιπόν, καταρχάς, πώς τα είδατε όλα αυτά? Εσείς συμμερίζεστε την εκτίμηση πολλών ότι ήταν κάπως σκηνοθετημένο το διαζύγιο, ή θεωρείτε ότι υπάρχουν ουσιαστικές διαφορές ανάμεσα στα δύο κόμματα? Εμείς νομίζουμε ότι αυτό που θα ζήσουμε τις επόμενες μέρες, η διαδικασία δηλαδή αυτή της ψήφου εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση, είναι ουσιαστικά η κατάληξη των παζαριών που ήταν σε εξέλιξη όλο το προηγούμενο διάστημα ανάμεσα στους δύο κυβερνητικούς εταίρους, το ΣΥΡΙΖΑ και του ΣΑΝΕΛ, ουσιαστικά ανάμεσα στον κύριο Τσίπρα και στον κύριο Καμένο, που κατέληξαν σε αυτή την συζήτηση ουσιαστικά στη Βουλή να αναζητά η κυβέρνηση ψήφου εμπιστοσύνης. Και αν θέλετε, αυτή η εξέλιξη νομίζουμε ότι βολεύει και τους δύο. Γιατί δίνει τη δυνατότητα στον κύριο Τσίπρα να διασώσει την κυβέρνησή του και να συνεχίσει, όπως ο ίδιος λέει, το έργο του, να μην αφήσει εκκρεμότητες, χρησιμοποιώ τα δικά του λόγια. Και από την άλλη, βέβαια, δίνει τη δυνατότητα και στον κύριο Καμένο να διασώσει το κόμμα του, αν καταφέρει να διατηρήσει και την κοινοβουλευτική του ομάδα, και βεβαίως να εμφανίζεται ότι αντιστέκεται σε μια πολιτική στην οποία, βέβαια, όλα τα προηγούμενα χρόνια έβαλε πλάτη, έβαλε, όχι μόνο έβαλε πλάτη, αλλά πρωτοστάτησε για να υλοποιηθεί. Mm-hmm. Εσείς την Τετάρτη το βράδυ, αν καταλαβαίνω καλά και από αυτά που μας λέτε, δεν θα δώσετε ψήφο εμπιστοσύνης? Νομίζουμε ότι είναι αυτονόητη η στάση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας να καταψηφίσει αυτή την κυβέρνηση, όπως έκανε και με όλες τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Αλλά αν θέλετε, νομίζουμε το κρίσιμο που θέτουμε και εμείς στη συζήτηση που γίνεται αυτές τις μέρες, αλλά και το επόμενο διάστημα, είναι ο ίδιος ο λαός να μην δώσει εμπιστοσύνη σε αυτή την κυβέρνηση και σε κάθε αντιλαϊκή κυβέρνηση. Γιατί νομίζουμε ότι έχει πλέον, αν θέλετε, μία πείρα από όλο το προηγούμενο διάστημα και το πώς έζησε ο ίδιος, πώς φορτώθηκε τα βάρη των μνημονίων, αλλά και το πώς είναι και η επόμενη μέρα, που από ό,τι φαίνεται είναι η ίδια ακριβώς με την προηγούμενη, παρά την προσπάθεια που κάνει η κυβέρνηση μαζί με τους συνεταίρους της να μας πει ότι τέλος πάντων έχουν αλλάξει τα πράγματα, ότι είναι λίγο διαφορετικά, ότι τώρα μπορεί ο λαός να πάρει ανάσα. Λοιπόν, καμία ανάσα δεν μπορεί να πάρει, ακριβώς γιατί παραμένουν εδώ όλοι οι μνημονιακοί νόμοι, παραμένουν εδώ όλες οι δεσμεύσεις, και με την έννοια αυτή νομίζουμε ότι ο λαός πρέπει να κάνει, να πάρει και εκείνος τις δικές του αποφάσεις, να κάνει το δικό του κουμάντο και να μην δώσει καμία ψήφο εμπιστοσύνη, ανοχή, όποια και αν είναι αυτή, σε καμιά κυβέρνηση. Ξέρω από το όποιο κλίμα μπορεί να υπάρχει στην κοινωνία, και βέβαια αυτό θα δούμε και όταν έχουν έρθουν οι εκλογές. Δεν θα έχει πάρει μια νομιμοποίηση, κοινοβουλευτική νομιμοποίηση, η κυβέρνηση, αν πάρει τους 151, δηλαδή αυτό που προβλέπεται από τον κανονισμό της Βουλής, πάρει ψήφο εμπιστοσύνη. Εντάξει, συνταγματικά αυτό ισχύει. Το θέμα όμως είναι ότι πρέπει να ισχύει μέσα στην ίδια την κοινωνία, μέσα στον ίδιο το λαό, να μην νομιμοποιηθεί αυτή η πολιτική. Mm-hmm. Να σας πω συγκεκριμένα. Το επόμενο διάστημα, αμέσως μόλις πάρει η κυβέρνηση ψήφο εμπιστοσύνης, που από ό,τι φαίνεται θα πάρει, μάλλον εκεί θα καταλήξουν και τα παζόρια που είναι σε εξέλιξη, από ό,τι φαίνεται, θα έρθει αμέσως για... Ένα μισό λεπτό πριν πάμε στο τι έρχεται. Λέτε ότι όσοι βουλευτές, κυρίως από την πλευρά των Ανέλη αλλού, δώσουν... Από ό,τι διαβάζουμε και εμείς, ναι, και από ό,τι ακούμε και από ό,τι ξέρετε και εσείς, δεν θα είναι δύσκολο η κυβέρνηση να πάρει τους 151. Mm-hmm. Ανταλλάγματα εννοείται με υπουργικές ή τέλος πάντων καρέκλες το επόμενο... Δεν ξέρω τι ανταλλάγματα μπορεί να δοθούν. Κοιτάξτε, δεν είναι δύσκολο. Και επειδή δεν έχει να κάνει μόνο με τις ψήφους, έχει να κάνει με τις συνολικότερες μεταγραφές που παρακολουθούμε όλο το προηγούμενο διάστημα. Αν δει κανείς τη Βουλή που προέκυψε από τις προηγούμενες εκλογές με τη Βουλή που υπάρχει τώρα, θα διαπιστώσει ότι το μόνο σταθερό είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Και βέβαια αυτή η σταθερότητα έχει να κάνει με το ότι είναι σταθερά προσιλωμένο σε αυτό που λέμε εμείς λαϊκά συμφέροντα, σταθερά απέναντι σε αυτή την πολιτική. Και δεν είναι, ξέρετε, δύσκολο να γίνουν αυτές οι μεταγραφές, να πηγαίνουν δηλαδή βουλευτές από το ένα κόμμα στο άλλο, γιατί είναι πολύ μικρές πλέον οι διαφορές των κομμάτων. Είναι πολύ μεγάλες οι συγκλήσεις στα βασικά, στα κρίσιμα ζητήματα που αφορούν τη ζωή του λαού. Mm-hmm. Και νομίζουμε ότι αυτό είναι ένα κριτήριο για το λαό μας που πρέπει να πάρει υπόψη του και το πώς θα σταθεί το επόμενο διάστημα. Αν θέλετε, μπορεί να είναι και ένα κριτήριο ψήφου μπροστά στις εκλογές που ούτως ή άλλως είναι μπροστά μας. Πάντως, ένας από τους λόγους που ο κύριος Τσίπρας επικαλέστηκε ότι πρέπει να συνεχίσει η κυβέρνηση το έργο της είναι ότι έχει μπροστά της, όπως είπε, λέει, κάποια νομοσχέδια που έχουν κοινωνικό πρόσημο. Για την πρώτη κατοικία, δεν ξέρω τι αλλαγές μπορεί να κάνει, επειδή ολοκληρώνεται ο νόμος Κατσέλη, με τα κόκκινα δάνεια, με τον κατώτατο μισθό. Καλά, είμαστε εδώ και θα τα δούμε. Αλλά αν θέλετε, και όλη αυτή η συζήτηση που είναι σε εξέλιξη και με την αύξηση του κατώτατου μισθού, χρειάζεται να θυμίσουμε και στον κόσμο που μας ακούει ότι η κυβέρνηση δεν έκανε τίποτα διαφορετικό από το να ενεργοποιήσει ένα νόμο, και μάλιστα νόμο της Νέας Δημοκρατίας,
το γνωστό νόμο Βρούτσι, για όσους θυμούνται, νόμο που ουσιαστικά αυξάνει τον κατώτατο μισθό, βέβαια, αν βεβαίως το επιτρέπουν οι συνθήκες, και όταν λέμε συνθήκες, η κερδοφορία των επιχειρήσεων, με υπουργική απόφαση. Καταργεί ουσιαστικά το δικαίωμα των εργαζομένων οι ίδιοι να διεκδικούν, να διαπραγματεύονται την αύξηση του μισθού τους, για να καταλαβαίνει δηλαδή και ο κόσμος γιατί μιλάμε. Ενεργοποίηση ενός νόμου της προηγούμενης κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας είναι. Που τώρα βεβαίως μπορεί να μην ονομάζεται νόμος Βρούτσι, να ονομάζεται νόμος Αχτσιόγλου. Mm-hmm. Αλλά νομίζουμε έχει μια αξία και για τον κόσμο που μας ακούει. Ό,τι και αν είναι αυτά που μπορεί, εμείς πολλές φορές έχουμε μιλήσει και για ψίχουλα, εμείς λέμε καλώς θα δίνει και να τα πάρει ο κόσμος. Δεν είναι όμως αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι ακόμα και αυτά θα εξανεμίζονται από τη μεγάλη φορολογία που είναι σε εξέλιξη, από τα βάρη που ήδη είναι φορτωμένα στην πλάτη ενός ολόκληρου λαού. Και δεν το λέμε εμείς, τα λένε τα δικά τους στοιχεία, ότι μήνα με το μήνα αυξάνουν οι ληξιπρόθεσμες οφειλές, αυξάνουν οι οφειλέτες που στην ουσία είναι εργαζόμενοι, λαϊκά στρώματα που δεν έχουν τη δυνατότητα να απλοπληρώσουν τα χρέη, τα βάρη που έχουν φορτωθεί όλα τα προηγούμενα χρόνια. Να ρωτήσω, κυρία Πραγιατοκοπούλη, επειδή θα τελειώσει η διαδικασία της ψηφοεμπιστοσύνης και μετά το κρίσιμο θέμα είναι η συμφωνία των Πρεσπών. Εσείς είστε και εκεί απέναντι, έτσι? Ναι, εμείς έχουμε πει από την πρώτη στιγμή ότι θα καταψηφίσουμε αυτή τη συμφωνία. Και βεβαίως, επειδή πολλή συζήτηση γίνεται, και αν θέλετε, και αυτή η συμφωνία ήταν και εμφανίζεται να είναι και ο βασικός λόγος της αποχώρησης του κύριου Καμένου από την κυβέρνηση, χρειάζεται να πούμε ότι αυτή η συμφωνία έχει ένα βασικό. Φτιάχτηκε, υπογράφτηκε και προωθείται με ένα και βασικό στόχο. Να μπει η γειτονική χώρα στο ΝΑΤΟ ως μία βασική προϋπόθεση για να προχωρήσουν οι σχεδιασμοί των Αμερικάνων και του ΝΑΤΟ στα Βαλκάνια. Και εδώ θέλω να πω ότι ο κύριος Καμένος, που επικαλείται τέλος πάντων τη διαφωνία του σε αυτή την συμφωνία, όχι μόνο δεν είχε καμία διαφωνία όλο το προηγούμενο διάστημα απέναντι σε αυτούς τους σχεδιασμούς των Αμερικάνων και του ΝΑΤΟ, αλλά αν θέλετε ήταν και από εκείνους τους υπουργούς που πρωτοστάτησαν ακριβώς στην υλοποίησή τους. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι ο ίδιος ως υπουργός άμυνας του ΝΑΤΟ, ως υπουργός άμυνας της χώρας, υπέγραψε όλες τις αποφάσεις των υπουργών άμυνας του ΝΑΤΟ που συνιστούν ουσιαστικά πολεμική προετοιμασία απέναντι στη Ρωσία και έχουν φαρδιά πλατιά την υπογραφή της χώρας μας. Είναι εκείνος, θυμίζω, ο υπουργός που ως μέλος αυτής της κυβέρνησης, της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, έχει πρωταγωνιστήσει στο να μετατραπεί η χώρα μας σε ένα απέραντο νατοϊκό στρατόπεδο. Σας θυμίζω, σε ανακοινώσεις που ο ίδιος έκανε από τις ΗΠΑ, για τις οποίες βέβαια δεν υπάρχει καμιά διαφορετική γνώμη, η Ελλάδα να μετατραπεί σε ένα απέραντο νατοϊκό στρατόπεδο, με βάση από την Αλεξανδρούπολη μέχρι και την Κρήτη. Τα είπε όταν ταξίδεψε στις ΗΠΑ πριν από μερικούς. Βεβαίως. Αυτά λοιπόν είναι σχεδιασμοί συνολικά της κυβέρνησης. Αυτά υπηρέτησαν και υπηρετούν και υλοποιούν κατά γράμμα όλοι τους. Λοιπόν, και σε αυτά τα κρίσιμα ζητήματα, στο η χώρα μας να μπαίνει όλο και πιο βαθιά σε αυτούς τους επικίνδυνους σχεδιασμούς, σας θυμίζω τις δηλώσεις που έκανε ο κύριος Τσίπρας έξω από το Μέγαρο Μαξίμου, να ανακτήσει χώρα τον ηγετικό της ρόλο στα Βαλκάνια. Ουσιαστικά γι' αυτό μιλάμε. Στην ουσία επιβεβαίωσε, ξέρετε, αυτό που έχει πει από την πρώτη στιγμή το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, ότι αυτή η κυβέρνηση θέλει να έχει το ρόλο σημεοφόρου αυτών των σχεδίων, των αμερικανονατοϊκών σχεδίων στα Βαλκάνια. Λοιπόν, όλα αυτά όμως είναι επικίνδυνα για τους λαούς. Γιατί, ξέρετε, εντάξει, και εμείς τα θυμόμαστε και πρέπει και τα νέα παιδιά να τα μάθουν, ότι ό,τι έχει πληρώσει με αίμα ο λαός των Βαλκανίων τα προηγούμενα χρόνια έχει τη σφραγίδα του ΝΑΤΟ. Οι αλλαγές συνόρων, οι επεμβάσεις, οι βομβαρδισμοί, ο διαμελισμός της Γιουγκοσλαβίας είχε φαρδιά πλατιά τη σφραγίδα του ΝΑΤΟ αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που για πρώτη φορά τότε είχε κάνει πόλεμο στο ίδιο το έδαφος της. Λοιπόν, όλα αυτά είναι επικίνδυνα. Λοιπόν, έχουν ευθύνη και οι δύο. Και εμείς λέμε ότι σε αυτές τις εξελίξεις, προκειμένου αν θέλετε να τις αποτρέψουμε, τώρα ήρθε η ώρα να βάλει τη σφραγίδα του ο ίδιος ο λαός. Έχει αυτή τη δυνατότητα. Κύριε Παγιανακοπούλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι.